Γιονύση, για μίλησε αυτό παρακαλώ. Φρέσκια κοπριά. Όχι ρε εσύ, είναι ένα προϊόν που αγόρασε. Ένας λεπτάει από την πόκα. Λέει εδώ, αυτό εδώ με τις γυναίκες αφροδισιακό. Φερορμόνες. Ναι, αλλά τι φερορμόνες? Τι φερορμόνες? Γατόπαρδου. Πες τα μια και να χαρούμε και εμείς λίγο. Ήμουν γατούλης, έγινα τίγρης, τώρα γατόπαρδος. Η φυσική εξέλιξη είναι εδώ. Αφεντικό να το κάνω μια νεσά και μου 2-3 μέρες. Δεν είναι για μένα ρε, για τη δίκη είναι. Άρχισε πάλι τα έχω πονοκέφαλο, δεν μπορώ. Α, εσύ αλλιώς μας τα λες, κύριε Μάκη μας, ότι φέρνουν φωτιά τα σεντόνια. Τώρα τελευταία λέω υπάρχει ύφαση. Και ένα βράδυ πάλι που είχαμε έχω πονοκέφαλο δεν μπορώ. Κάθομαι κι εγώ και βλέπω στην τηλεόραση τη διαφήμιση. Η δύναμη του γατόπαρδου. Ξέρεις πως τρέχει ο γατόπαρδος, Όχι. μυρίζει αυτό και... Άντε ρε! Ναι, κάντε πλάκα. Όταν θα κάνει παιχνίδι ο γατόπαρδος, εσύ θα μη παρακάνει. Τι πάει έτσι αυτό? Καθίστε κορίτσια. Γιατί πάτε έτσι ρε? Κάνω δοκιμή. Τι δοκιμάζετε, κανένας αμορφισέλ? Γιονυσάκη, μία δοκιμή θα σε πείσει και σένα. Κύριε Μάκη, μήπως έχετε φωτιά? Κρατήστε τον, είμαι όλος φωτιά. Σήμερα το βράδυ η κυρία Βίκη θα πει το δεσπότη Παναγιώτη. Διονύση, πρέπει να δοκιμάσεις και εσύ. Μα καταλαβαίνω, είναι κανομαλής που μαλάκι πάνω στο δοκιμάσω εγώ. Διονύση, πηγαίνω στην τράπεζα το παιδί. Σπυρό, να σου πω λίγο. Θα μου δώσεις λεφτά? Τι κάνεις, δεν χαμένε, τι με ρατήσεις. Σε βαφτίζω εαυτή. Γεια σας παιδιά, πάω συνεργείο εγώ. Αν βάζει λίγο θα πετάξεις έτσι πως πάει. Τι χάζεις το παιδί να σου. Συγγνώμη, αυτό το βήμα γιατί δεν έκανες κουμπά. Στέφαν, πας να βρει. Κύριε Σπύρο, περιμένετε, έρχομαι κι εγώ. Αφεντικό τελικά μήπως είμαστε μαλάκες? Πώς το λέω γιατί... Παιδιά, μία η Καναδέζα ειδικά είναι αρκετά και περνάω ανάμεσα από δύο ηλίες, μία 150 ή άλλη 160 χρόνια. Και όπως είσαι και ένα χαντάκι 3 μέτρα, το περνάω από πάνω, δηλαδή 8 φαντάρι, στοθήκαν από τότε μου δώσαν την κριτική άδεια. Καλά μου περώσω εγώ σε κορίτσια. Ναι. Θυμάμαι όταν ήμουν στους βατραχανθρώπους. Έφυγες κύριε Σπύρο, φτάνει. Δεν φτάνει, είστε πολύ, δεν φτάνει. Εγώ όταν λέω τέτοιες μαλακίες γιατί τρώω σφαλιάρα? Γι' αυτό ακριβώς, γιατί λέει τέτοιες μαλακίες. Διονύση, έπιασε. Άκου τη μήνυμα μου έστειλε η Δίκη. Σε περιμένω. Απόψε στις 5, στην τάξη 3, να μου αλλάξει τα λάδια, μηχανικάρα μου το μικιάκι σου. Θέλει να με στύψει, να με ξεσουμίσει και πού, με στην τάξη. Πώς το έβαλες από αυτό το πράγμα? Το μισό μου κάνει. Οι γυναίκες είναι παλιώτικο, το παπαλιβανιώτικο. Λοιπόν, θα πάω, θα γδυθώ, θα βασαληθώ με λάδι και θα την περιμένω. Αυτή τη σκηνή δεν πρέπει να τη χάσει κανένας. Εγώ τα δοκιμάσα, πάρ' το και εσύ, πας και δεις αυτή μέρα. Το χει μου φίλε. Γεια. Σιγά με δοκιμάζω εδώ τις αηδίες. Πέταξε εδώ. Ας το πετάω εγώ.